Τα ζώα δεν είναι παιχνίδι. Τα ζώα πρέπει να τα σεβόμαστε. Τα ζώα δεν πρέπει να τα χτυπάμε. Τα ζώα πρέπει να του γίνουμε φαγητό και νερό. Τα ζώα θέλουν φροντίδα. Τα ζώα πρέπει να είναι έξω στη φύση. Τα ζώα τα φροντίζουμε γιατί έχουν δικαίωμα να ζουν. Τα ζώα θέλουν φροντίδα και οι οδηγοί να προσέχουν στο δρόμο για να μην τα πατήσουν. Δεν διασκεδάζουμε με τα ζώα. Τα ζώα πρέπει να ζουν στο φυσικό τους περιβάλλον.